Καλημέρα σας φίλοι. Σήμερα ξεκινάμε τη νέα μας εξόρμηση για το πιο συναρπαστικό χόμπι στον κόσμο, την έρευνα και ανίχνευση μετάλλων. Η τοποθεσία η οποία θα επισκεφτούμε σήμερα είναι από τις ομορφότερες τις οποίες σας έχουμε δείξει, γιατί πρόκειται για ένα οροπέδιο στο οποίο η πτώση ενός μετεωρίτη σμήλευσε στο ανάγλυφο της γης δύο πανέμορφες λιμνούλες. Αυτό το οροπέδιο χρησιμοποιήθηκε στα χρόνια του Αντάρτικου σαν πεδίο ρήψεων. Σε μία από αυτές τις ρήψεις, ο αξιωματικός του Εθνικού Στρατού μάλιστα, ο οποίος ήταν υπεύθυνος για να παραλάβει τα πολεμοφόδια και το χρυσό, αφού τα παρέλαβε, κοιμήθηκε σε ένα γειτονικό χωριό. Διανυκτέρευσε στο σπίτι ενός επώνυμου κατοίκου, έκανε την καταμέτρηση, την επόμενη μέρα προφασιζόμενος ότι θα τα παραδώσει στη μονάδα του, κινήθηκε μαζί με τους δύο στρατιώτες οι οποίοι τον συνόδευαν. Η συνέχεια είναι γνωστή σε όσους ασχολούνται με αυτή την ιστορία. Οι στρατιώτες βρέθηκαν δολοφονημένοι και ο αξιωματικός του Εθνικού Στρατού αυτομόλυσε για την Τασκένδη της Ρωσίας μέσω Τουρκίας. Ένα μεγάλο πέπλο μυστηρίου μέχρι τα μέσα της δεκαετίας του 60, όπου έστειλε ένα πολύ ενιγματικό γράμμα στο ψυχοπέδι του, το οποίο είχε πάνω στο βουνό. Του εξηγούσε μέσα από γρίφους ένα οδηπορικό στο οποίο μπορεί να πάρει τα χρήματα και το τι πρέπει να κάνει μετά. Αυτό το ψυχοπέδι ζει μέχρι τις μέρες μας, είναι σε βαθιά γεράματα, δεν μπόρεσε ποτέ να πάρει τα χρήματα, δεν έρισε ποτέ το γρίφο. Αυτή την υπόθεση πάμε να ερευνήσουμε σήμερα. Όσοι ασχολούνται ξέρουν γιατί μιλάω. Ό,τι και να συμβεί, εμείς σαν χομπίστες θα είμαστε οι κερδισμένοι. Μείνετε μαζί μας. Σε αυτό το χωριό έγινε καταμέτρηση. Στο σπίτι του, δεν λέω όνομα, θα το πω διαφορετικά. Όπως είπα και πριν, θα μιλάμε με άλλα ονόματα για ευνόητους λόγους. Του Μαυρολέκα, ας πούμε. Ωραία. Και από εδώ έφυγε με τους δύο στρατιώτες που τον συνόδευαν. Και πολλές περιπτώσεις εδώ θα έχουν ακουστεί και άλλες, θα έχουν βγει και λεφτά, έτσι δεν είναι? Ότι έχουν βγει λεφτά είναι το μόνο σίγουρο, και μάλιστα υπάρχουν δύο περιπτώσεις. Μία περίπτωση είναι το φίλο μου τον Τίνο που την πάτησε άσχημα. Γιατί ο Τίνος είναι λίγο, ξέρεις, αμέλειες, δεν είναι. Άκου να δεις φάση τώρα. Τον πιάνει ο παπάς στο χωριό και του λέει: Τινάκο, κάτι έμαθα, λέει, σε ένα σημείο, σε ένα παλιό κτίσμα, λέει, έχω μια πληροφορία. Ναι, παππούλη μου, θα πάμε, θα πάμε. Του το έλεγε, του ξανά έλεγε ο παπάς, τίποτα ο Τίνος. Ο συνήθως. Ο συνήθως. Την άκου για σένα, λέμε. Λοιπόν, κάποια στιγμή πέρασαν 1-2 μήνες. Βρίσκω τον Τίνο, μου λέει: άσε Γιώργο, λέει, τι έπαθα. Λέω: τι έπαθα, του λέω. Μου λέει: βρήκα, λέει, στο σούπερ μάρκετ, λέει, τον παπά. Λέω: και τι έγινε? Λέει: βάζει, λέει, το χέρι του, λέει, μέσα στη τσέπη και βγάζει, λέει, μια κούφτα λίρες. Λέω: σώπαρε, του, ναι. Και μου λέει: Τίνο, λέει, δεν ήρθες να έρθεις τότε, λέει, 2.900 κομμάτια. 2.900, τρελάθηκε ο Τίνος. Λέει: από τροπή, λέει, δεν τα πήρα, αλλά μου έδωσε, λέει, μια λίρα και την ξαναπήρε βέβαια πάλι να την κάνει, λέει, μεταγιώνει, να τη δώσει, λέει, στα παιδιά. Απίστευτο. Λέω: Τίνο, λέω, ας πρόσεχες. Και τώρα πρόσφατα δηλαδή, δεν έχει, πριν το καλοκαίρι, πάλι έχασε δουλειά, την οποία θα ήμασταν μαζί με τον Τίνο. Βγήκαν 2.500 κομμάτια. Γιατί, ναι, θα πάμε. Θα πρέπει να ευχαριστήσουμε και το χορηγό μας. Το Τίνο, σίγουρα. Ναι. Δεν υπήρχε περίπτωση αυτό εδώ με άλλο αυτοκίνητο. Εδώ αρχίσαν τα άγρια. Και βέβαια. Κοιτάξτε, εδώ είναι ήρεμος ο δρόμος, αλλά πριν ήταν να σταναπάνε, χοροπηδάγαμε. Θα προσπαθήσουμε να σου το επιστρέψουμε ακέραιο. Ακέραιο θα το πάμε, ωραία, εντάξει. Ευχαριστούμε για τη συνδρομή σου, βέβαια. Ακέραιο, ναι. Ναι, ακέραιο. Εντάξει, άμα λείπει και κάτι. Κάτι διαφορικό, λες? Κάτι διαφορικό, ναι. Να δούμε. Είναι δύσκολη, αλλά αξίζει όμως αυτό το διαφορικό, Γιάννη. Βέβαια αξίζει. Να είναι μοναδικό.
Εδώ είναι τα δύσκολα. Έλα το ρήμο. Δεν καταλαβαίνει τίποτα ο Τόρες. Το 1966-67 έστειλε ένα γράμμα και το έστειλε στο ψυχοπαίδι του. Συγκεκριμένα το γράμμα λέει: αγαπητέ Απόστολε, γεια σου. Τα είδη που φυλάσαμε στο σπίτι του Μαυρολέκα βρίσκονται ανάμεσα στη μικρή και μεγάλη λειτουργιά σε απόσταση 72 μέτρα και εις βάθον 2 μέτρα, εις την θέση Αποσκιά και εις την θέση Μαντριά. Κάτω από το βράχο θα βρεις και ένα μέταλλο. Θα το πάρεις και αυτό. Θα δώσεις στη Βαγγελιό ό,τι το καλύτερο. Και εδώ είναι ο γρίφος. Το ό,τι το καλύτερο τι σημαίνει? Το μεγαλύτερο μερίδιο. Λοιπόν, τώρα τι γίνεται? Ξέρεις ότι αυτή την πληροφορία, ας πούμε, αυτή την ιστορία, όλο αυτό το story που είναι γνωστό σε όλη την Ελλάδα, ξέρεις ότι πέσαν κάποια αρχεία στα χέρια μου και λόγω ιδιότητας και δουλειάς που έκανα. Εντελώς στοιχεία, μια μέρα από την υπηρεσία, ξεφύγνιζα ημερησίες δεδαγές, θα το πω. Οπότε μία άνω τελεία, ναι. Επαληθεύσαμε αυτή την ιστορία από κρατικά αρχεία, από έτσι αναφορές, από πλευράς λοιπόν του στρατού. Α, μπράβο. Λοιπόν, ότι υπάρχει βασιμότητα, δεν είναι δηλαδή μόνο το γράμμα αυτό που μας κάνει να ασχολούμαστε με αυτό. Το θέμα ποιο είναι? Ότι όλο το μυστικό είναι στη Βαγγελιό. Θα μου πεις τώρα, και εκεί είναι και το δικό μου ερώτημα. Αυτή μπορούσε να λύσει το γρίφο. Ναι, γιατί ήξερε, ήταν αγαπητικιά του καπετάνιο. Αλλά εμένα μου γεννάται όμως κι άλλο ερώτημα. Γιατί να το στείλει ο καπετάνιος στον Αποστόλη το γράμμα και να το στείλει κατευθείαν στην Βαγγελιό? Υπάρχει μια εύλογη απάντηση της εποχής εκείνης, γιατί η Βαγγελιό, ας πούμε, όταν έφυγε ο καπετάνιος, τακτοποιήθηκε όσο αφορά με οικογένεια κτλ. Και δεν ήθελε κατά κάποιο τρόπο να συνδεθεί ξανά. Να συνδεθεί ξανά. Ο καπετάνιος δεν ήθελε. Οπότε έστειλε το γράμμα με αυτούς τους γρίφους. Και γιατί έστειλε γρίφους? Γιατί την αλληλογραφία εκείνη την εποχή ελέγχονταν. Που σε κομμουνιστικά κράτη κιόλας. Η Ένωση έπρεπε να τα γράψει κωδικοποιημένα όπως έτσι ακριβώς. Όλο το μυστικό λοιπόν και στο γρίφο είναι στη Βαγγελιό. Η Βαγγελιό λοιπόν ήξερε που είναι η Αποσκιά, η θέση Μαντριά, η μεγάλη και η μικρή λειτουργιά, η οποία όλοι ψάχνουν να βρούνε στο συγκεκριμένο ύψωμα που είναι κατεβαίνοντας κάτω από το χωριό και ανεβαίνοντας πάλι ένα ύψωμα, ένα βουνό ας πούμε, εκεί γίνει κρανίο τόπος. Δεν είναι εκεί απόκριση. Από τα σκαψίματα. Αλλά απλά ο παραλήπτης του δέματος δεν την προσέγγισε ποτέ. Δεν την προσέγγισε ποτέ, με τα χρόνια έφυγε και από τη ζωή. Ο Κωστάκης ακόμη ψάχνει. Αλλά όλο το μυστικό και πιστεύω ότι στο γράμμα έπεσε και μία παραποίηση. Έπεσε μία παραποίηση. Όσο αφορά η παραποίηση, εγώ πιστεύω ήταν στα μέτρα. Ναι. Βέβαια, εκεί που την πατάνε όλοι και δεν το ξέρουν, δηλαδή το 99% όσοι ξέρουν την ιστορία δεν ξέρουν τι είναι οι λειτουργίες. Άλλοι λένε είναι βράχια, άλλοι είναι υψώματα, άλλοι είναι σπηλιές. Δεν έχει καμία σχέση το ένα με το άλλο. Και γνωρίζεις πολύ καλά και γνωρίζεις και εσύ τι είναι οι λειτουργίες, και μεγάλη και μικρή, και έχει πολύ βάση. Είναι μία τοπιολαλιά. Δεν θα αναφέρω τι είναι, έτσι. Γιατί ακόμη συνεχίζω και ψάχνω. Όχι τι θα βρω, αλλά μου αρέσει να ψάχνω και να εξιστορώ γεγονότα. Οπότε εμείς θα ξεκινήσουμε τώρα να κάνουμε την έρευνα και θα πάμε και στο σημείο το οποίο κάποιοι, ας πούμε, το θεωρούν ότι είναι λειτουργίες. Όχι, δεν είναι λειτουργίες. Δεν είναι λειτουργίες εκεί πέρα, αλλά εμείς θα πάμε για... Έχει ενδιαφέρον από πλευράς έρευνας. Θα πάμε γιατί να ψάξουμε, τι να ψάξουμε να το πούμε. Θα πάμε να ψάξουμε μετεωρίτες. Πάμε να ψάξουμε μετεωρίτες. Λοιπόν, εδώ όμως που ήρθαμε, και λέω σταμάτα εδώ πέρα πριν πάμε να ψάξουμε μετεωρίτες, εδώ υπήρχε μεγάλη δραστηριότητα. Λίγο πιο πίσω ακριβώς ήταν ζώνη ρήψεως. Πολλοί λένε αεροδρόμιο. Δεν υπάρχει αεροδρόμιο. Δηλαδή στο βουνό δεν υπάρχει. Στο βουνό, όσο και μεγάλο να είναι το οροπέδιο, δεν μπορεί να το χρησιμοποιήσει. Καταρχάς παίζαν όλα τα αντιεροπορικά, τα γερμανικά
στις πρόποδες των υψωμάτων, γιατί εδώ δεν πάτε και Γερμανός, Ναι. παίζανε πολλά αντιεροπορικά και αντιεροπορική προβολής. Και οι ρήψεις γινόταν πάντα βράδυ. Με σύνδεσμο με έναν αελά γινόταν ρήψεις. Όχι ότι αυτές οι ρήψεις ρίχναν πάντα λίρες. Εντάξει, όλοι αυτό το όνειρο έχουν να ρίχναν λίρες. Μπορεί να ρίχναν εφόδια, ιστορίες, τρόφιμα, φάρμακα κτλ. Αυτά τα περιβόητα αλουμινίου βαρελάκια τα οποία έχω δει πως είναι, έχει διάφορες θήκες. Συνήθως τα ρίχναν αυτά, έχει μέσα ή υλικό υγειονομικού ενδιαφέροντος, κάποιες μορφίνες κτλ. Και στρατιωτικά έγγραφα, ίσως είχε και κάποιες χρυσές λίρες. Ωραία, οπότε εμείς στείλουμε μηχανήματα εδώ Να πάρουμε ενδείξεις. και μετά πάμε στο μέρος εκείνο που είναι το ύποπτο για τους Θα πάμε να κυνηγήσουμε κανένα μετεωρίτη, γιατί Ωραία. από ό,τι είδα το βιντεάκι σου που ανέβασες, ο Έχει μετεωρίτης ενδιαφέρον. έχει ενδιαφέρον και αποφέρει ένα καλό μεροκάματο. Και νόμιμα και όλα ωραία. Τι είναι αυτό? Πουλάδα είναι. Κάποιο διακριτικό είναι. Ωραίο. Ωραίο. Ωραίο έβριμα. Εδώ είχε γίνει μάχη. Βρήκαμε δύο κάλικες και ένα αγγλικό διακριτικό έχουμε, στρατιωτικό. Raid Finder, μήπως πάρουμε κάποια ένδειξη. Ground Balance, να δούμε τι θα μας δείξει. Να τα αφήσουμε να φορτώσει πρώτα. 1,68 Ground Balance, μια χαρά. Θα τα αφήσω τώρα 1/4 με 20 λεπτά να φορτώσει. Μέχρι να φορτώσει θα συνεχίσουμε. Είναι δυνατόν να με πάρω αυτό μαζί μου? Οπωσδήποτε, για τέτοιες περιπτώσεις, ναι. Κάτω που κάρφωσα δεν μου έδωσε κάτι. Εδώ πέρα μ' αρέσει το σημείο. Ωραία. Να κάνουμε. Δεν θέλει πάνω από μία στροφή, Γιάννη. Ξεκινάς. Συχνότητα χρυσό έχω βάλει. Ωραία. Χρυσό έβαλες? Ούτε εδώ, τίποτα. Βάλε σκουριά, βάλε τσίγκο. Θα βάλω αυτό που έχω για σκουριά, σίγουρα. Δεν θα πέσουμε αυτό. Να δούμε πού θα μας πάει. Σε κάνα τιμική θα μας πάρει, Γιάννη, σε κάνα σκουπίδι. Θα μας πάει στο πιο βαρύ, στο πιο δυνατό. Σίγουρα.
Βέβαια εδώ πέρα έχει περάσει κόσμος και θα έχει σκουπίδια, αυτό είναι μόνο σίγουρο. Εντάξει, εμείς απλά ζητάμε το πιο δυνατό, το πιο βαρύ στόχο που έχει μέσα στο πεδίο του πάντα. Εντάξει. Και αυτό μπορεί να έχει ενδιαφέρον. Γι' αυτό έχω μειώσει και την απόσταση, έχω βάλει την ελάχιστη απόσταση. Αν μας δώσει κάτι εδώ πέρα γύρω στα 20, 30, 50 μέτρα, Αυτό, ναι, αυτό. να μην τρέχουμε τώρα για τενεκέδες και πέταλα. Αυτό εδώ στη βρύση ζούμε, αυτό θέλουμε να δούμε. Για να δούμε. Δεν έχω ένα στόχο. Ακολούθησε. Ωραία. Άρα ο στόχος δεν είναι από εδώ, είναι από εκεί. Ξαναδοκίμασε το. Γιατί με τον αέρα πρέπει να το τσεκάρεις και να το ξανατσεκάρεις πάλι. Έτσι κατεβάσεις πιο χαμηλά. Ναι. Από εκείνο ο στόχος. Ωραία. Άρα σωστά. Οπότε δουλεύεις ες τώρα εσύ, κάνεις ες. Ναι, κλασικά. Ωραία, κάνε ες. Μ' αρέσει ότι δεν σταυρώνουν, παραλληλίζουν. Το θέμα είναι να μένει μακριά, Γιάννη. Γιατί είναι μακριά πάνω από τα 100 μέτρα θα τα αφήσω. Και σιγουριά και όλα. Δεν έχεις περιορίσει την απόσταση από το μενού. Στα 300 μέτρα. Πιο κάτω δεν πάει. Ωραία. Εντάξει. Οπότε θα είναι κοντά. Εδώ όμως δυνάμωσε το σήμα. Οπα. Γύρω στους στόχους. Δεν έχει ενδιαφέρον, βλέπεις την εδώ. Όχι ξερολογικά. Το ξέρεις ότι έχουν βγει οι λίρες. Είναι στις ξερολογικές. Έχουν βγει οι λίρες. Ήταν ένας σύμφωνος τρόπος απόρριψης και έχω κόσμο ο οποίος Για βάλε εδώ πέρα. έχει βγάλει λεφτά. Από το δεντράκι μέχρι εκεί. Για βάλε και να δούμε τι στόχο θα πιάσεις. Γιατί εδώ δηλαδή με γύρισαν οι βέργες εδώ, από εδώ και πίσω, οπότε εσύ για να μην κεντράρω τώρα και ψάχνω και πάμε ώρα, από το δεντράκι πάρ' το, τραβέσα μέχρι πάνω την ξερολιθιά. Ωραία. Οτιδήποτε στόχος είναι το βγάλω. Οτιδήποτε φυσικά βγαίνει. Οτιδήποτε. Γιατί δεν είναι το rate find. Ωραία. Βέβαια εγώ πιστεύω ότι είναι σκουπιδάκι. Σκουπίδι. Σε μέγεθος από πέταλο και πάνω. Αυτή τη συχνότητα ξέρεις πώς την έδωσε. Ποιος? Ο Δημήτρης από την Καλαμπάκα. Τι σου βγάζει? Έχεις το Εδώ φω. πρώτα απ' όλα είναι τεράστιο. Είναι τεράστιο, έτσι. Δεν είναι μεταλλογενές. Νούμερο. Με την έννοια όμως ότι πιάνω... ο παλμογράφος μου δείχνει ότι θα δείχνεις σε λευκοσίδερο, λογικά. Έτσι. Τσίγκος. Λευκοσίδερο, Μεγάλο μη... λευκοσίδερο τσίγκο. Το αφήνουμε. Είναι ένα τεράστιο σήμα. Ένα τεράστιο σήμα και θα σου πω και πόσο μεγάλο είναι. Να τα αφήσουμε. Θα σου πω αμέσως. Αρχίζει εδώ, βλέπεις. Είναι τεράστιο. Καμιά λαμαρίνα, Γιάννη. Αφού συμβήκε εδώ το Rayfighter να το πετάξουμε. Δεν βάζουμε τσίγκια, μωρά. Έλα. Λοιπόν, να το βγάλουμε αυτό και πάμε στις Έλα. να τσεκάρουμε αυτό και να πάμε στις λίμνες, λέω μετά. Έχουμε και εσύ. Λοιπόν. Καλό, μεγάλο.
απλά και μόνο να επιβεβαιώνω και τον Rayfinder τις ενδείξεις του. Τώρα κοίταξε να σου πω κάτι, στη σκοριά Για τα δικά μας ημεράσματα δηλαδή, έτσι. Γιατί πραγματικά στην περιφέρεια αυτή εδώ που έχει, στην ευέλειά του δηλαδή, υπάρχουν πολλά σειρματάκια, συμπεράκια. Ναι, και σκάβω τώρα εγώ να βγάζω. Και είναι επιτυχία να σου δώσει τον όγκο δηλαδή και να μην σε πάει σε κάθε μικρό. Είμαστε κέντρο. Είμαστε κέντρο. Αυτό είναι κάτι επιφανειακό, φαίνεται επιφανειακό, δεν δίνει για πολύ βάθος. Για βάλε pinpointer, είναι επιφανειακό. Λογικά θα το έχουμε και με pinpointer. Μαλλιά έχει. Έτσι, είναι βαθύ. Έλα. Έλα. Είναι βαθύ. Οπα. Εδώ από τους τσοπάνιδες. Για βάλε. Έχει το βάθος του. Έτσι. Έχει το βάθος του. Ο Δέος μου το δίνει σαν επιφανειακό, αλλά το pinpointer εντάξει. Όχι, ρίζες που λες. Για βάλε. Κοίτα ρε. Άκου. Είναι εκτός ευέλειας pinpointer. Τώρα θα ανοίξω άμα έχει βάθος. Για να δούμε. Όπα, εδώ ήταν. Εδώ ήταν. Κοίταξε, είναι ένα pinpointer κάτω και αρχίζει και το πιάνει. Οπότε ό,τι να είναι εκεί στους 40 πόντους είναι. Γιατί μην ξεχνάς το pinpointer μπορεί να δει ένα κυβότιο στους 30 πόντους. Ποιο? Χάιμα. Το pinpointer μπορεί να το δει στους 30 πόντους. Πέτρα έχει ρε βέβαια. Γιάννη. Πέτρα βρίσκω. Πέτρα έχει. Πέτρα. Κοίτα, ό,τι είναι από κάτω από την πέτρα είναι. Λοιπόν, είναι κάτω από την πέτρα. Για φέρε λίγο το μαχαίρι. Γιατί το έχω στο μούτο. Λοιπόν, το έχουμε. Το τσεκάρουμε αυτό και φεύγουμε. Πέτρα είναι. Άικα, πέταλο θα είναι. Πέταλο δεν είναι. Λοιπόν, το μόνο σίγουρο πέταλο δεν είναι. Τσίκος ναι μεν. Ονειρεύεσαι. Τσίκος ναι μεν. Μεγάλο όμως. Έτσι. Το θέμα είναι... Δεν βγαίνει Γιάννη. Πρέπει να το πάω γύρω γύρω. Αυτή η πέτρα. Είναι μεγάλη πέτρα Γιάννη. Είναι σφινωμένη, Βάλουμε με σπάστη το μαχαίρι. Το μαχαίρι δεν καταλαβαίνει από Λοιπόν, just a moment, θα πάω να πάρω λίγο το γάντι μου. Εντάξει, Δύο λεπτάκια. Okay. Δεν με θυσιάζαν ποτέ γιατί θυμάσαι τότε που είχαμε βρει εκείνες τις σφαίρες κάτω από την πέτρα, την έχει κάτω από την πέτρα. Ναι. Και τελικά έχει σφαίρες. Δεν βάλει pinpointer τώρα έτσι από πήρε, μήπως είναι σιδηρόπετρα. Όχι. Η ένδειξή του είναι καθαρό μέταλλο, τσίγκος και μεγάλη ποσότητα. Έτσι. Βλέπεις τι σημαίνει μεγάλη ποσότητα. Σιδηρόπετρα. Δεν είναι. Εσύ, εδώ ο Ντέος στο παλμογράφο. Το μέρος εδώ είναι γεμάτο με βοξίτη, βρε. Ο Ντέος στο παλμογράφο δεν λέει ψέματα. Ο Ντέος στο παλμογράφο. Λοιπόν, είναι πολύ μπροστά. Ελά, άρε Νικόλα με... Άρε Νικόλα με τα φτιαράκια σου.
εσύ. Όπα. Λοιπόν. Για να δω. Περίμενε. Ηρεμία. Ήρεμα. Αυτό είναι κουτί. Κουτί, γιατί έχει ατούρα γύρω. Αλλά δεν σηκώνεται. Τι κάνουμε, Γιάννη? Λοιπόν, σιγά σιγά. On camera ή off camera? Δεν ξέρω αν έχει ενδιαφέρον ή όχι. Ας το δούμε εμείς. Άμα είναι, να κλείσουμε την κάμερα. Κάτσε τώρα, θα κάνουμε ένα τσιγαράκι πρώτα. Δεν ξέρω αν θα καπνίσεις και εσύ. Εσύ θα καπνίσεις ένα τσιγάρο. Ναι, αλλά πρόσεξε. Τρέμω. Μην την κλείσεις ακόμη, μην την κλείσεις. Να πούμε, βλέπεις εδώ και τρέμω. Δεν έχω ελπίδες γι' αυτό. Λες. Δεν έχω ελπίδες γι' αυτό, αλλά κάτι μπορεί να έχει. Πάμε off camera. Αυτό που έχει μέσα όμως μπορεί να είναι στην επόμενη. Να το θάψαμε. Θα το δούμε, μπορεί να μην έχει τίποτα μέσα. Ναι, γιατί να το θάψαμε. Θα το βλέπουμε μετά. Θα την κλείσουμε. Να το μοιραστούμε. Λοιπόν, ο λόγος που δεν ήθελα κάμερα ήταν να μην έχουμε πολεμικό υλικό, διάφορα τέτοια πράγματα, πιστόλια. Εντάξει, αυτό Να το μοιραστούμε, ναι ή όχι? Αυτό δεν ξέρω κατά πόσο. Να το μοιραστούμε, ναι ή όχι? Να το μοιραστούμε, εντάξει. Αστραπία. Ναι, εντάξει. Πάντως πλούσιοι δεν γίναμε. Οκ. Αυτά. Ο λόγος θα μου κάνει κάποιος το εύλογο ερώτημα. Γιατί τις κρύβανε? Γιατί έστω και έναν έχει, κάποιος πάνω θεωρούνταν προδότης. Ήταν ενοχοποιητικό. Το θέμα είναι ότι ανέβηκε λίγο η αδρεναλίνη και εμένα και εσένα. Σίγουρα πάντοτε στο σκάψιμο όταν έχεις μεγάλο στόχο. Και, δηλαδή το ανοίξαμε μετά από 3/4 καταφέραμε και το ανοίξαμε γιατί έχει κολλήσει και ήμασταν. Το κάναμε έτσι και ήμασταν σε μια φάση, Γιάννη. Και το πλύναμε και εδώ στην πηγή και το καταρρύσαμε. Μεταξύ φθοράς και φθαρσίας ήμασταν. Βέβαια προσγειωθήκαμε απότομα. Εντάξει. Αυτά συμβαίνουν σε εξορμήσεις, αλλά αυτή είναι η μαγεία του χόμπι μας. Είχε λίγο το suspense του. Τέλος πάντων. Προχωράμε για το επόμενο όμως. Να πάμε για το κυνήγι μετεωρητών. Για να δούμε. Τέτοιο αέρα δεν πρέπει να είναι, Γιάννη. Έτσι. Απίστευτο. Πρέπει να ψάξουμε για μετεωρίτη. Ναι. Ας έχει αέρα, δεν πειράζει. Survivor. Πω. Η μία είναι εδώ, η άλλη είναι ακριβώς δίπλα. Κάνει το καπέλο.
Είναι απίστευτο, είναι μοναδικό, είναι ένα θαύμα της φύσης. Εδώ πρέπει να ψάξουμε για μετεωρίτες, αλλά φυσάει πολύ. Να ψάξουμε. Αυτό είναι αυτό που φορ. Μας διάλυσε. Άστα. Μας διάλυσε. 2.000 υψόμετρο είναι. Πόσο είναι? 2.000. Σοβαρά. Έλα ρε εσύ. Καταρχάς έχουν παγώσει τα χέρια μου. Την Ναι, κάτω ναι. έχει 30 βαθμούς. Τι είπες τώρα? Είναι μοναδικό έτσι. Αυτό πρέπει να είναι συγκατάληψη ο κύπαρος. Ναι, έτσι φαίνεται. Μοναδικό. Από πτώση μετεωρητών. 1-2. Λοιπόν, να ετοιμαστούμε να ρίξουμε μαγνήτη, βάλουμε τα μηχανήματα. Ξεκινάμε. Πάμε. Για να δεις αυτά τα νούμερα. Για βάλε εδώ. Σίδερο. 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 Δεν να μου βγάζει και ένα 79. Όλα πιο κοντά. Χαμηλό είναι, να το δούμε. Λοιπόν, βρήκες ένα μετεωρίτη. Σίγουρα. Σίγουρα. Μαγνήτη το πιάνει, μαγνήτες. Σιγουρότατα μετεωρίτης. Μαγνήτη, να δω αν είναι. Μόνο άμα το πιάνει μαγνήτης. Τι νούμερο σου βγάζει? Νούμερα είναι χαμηλά όπως οι μετεωρίτες. Τι σου βγάζει? Τα νούμερα τα οποία βγάζει ένας μετεωρίτης. 70, 10. Συγχαρητήρια. Συγχαρητήρια. Ναι, αλλά άμα δεν το πιάνει μαγνήτης. Αυτό έτσι όπως είναι, αν δεν είναι μετεωρίτης, ούτε επίσης. Μαγνήτης το πιάνει, μετεωρίτη. Οπωσδήποτε. Άμα δεν το πιάνει δεν είναι. Άμα δεν το πιάνει δεν είναι. Να το δοκιμάσουμε. Αλλά φαίνεται τι είναι, ναι, άμα. Να το δοκιμάσουμε. Πού είναι μαγνήτης? Να σταμάξει. Πάω να το φέρω. Να κάνω το σταυρό μου. 100%. Όχι ρε φίλε. Τι είπες τώρα? Όχι ρε φίλε. Τι είπες τώρα? Τι είπες τώρα? 100%. Και καλός. Είναι και καλός. Αυτό το δώσεις κάτω. Προχωράμε. Αυτό τι θα κάνουμε? Αυτό θα είναι η συνέχεια. Ψάχνουμε λίγο και πάμε και μέσα στο νερό. Λοιπόν, έχουμε βρει το πρώτο μετεωρίτη μέσα σε λιγότερο από 5 λεπτά. Είναι πολλά υποσχόμενο αυτό το μέρος. Προχωράμε. Αυτό θέλει άνοιγμα για μένα. Αυτό θέλει άνοιγμα. Εδώ είναι. Εδώ είναι. Πιάσε λίγο μαχαίρι. Τι έγινε? Όπα. Έλα ρε.
Έλα ρε. Τι είναι αυτό? Έβαλα κάνα κολόφαρδε. Τι είναι αυτό? Καταπληκτικό, Χρυσό, Μοναδικό. Μοναδικό. Χρυσό. Μοναδικό. Απίστευτο έβριμα. Εμείς ψάχνουμε για μετεωρίτες, όχι για τέτοια. Όλα είναι πιθανά όμως. Χρυσούλη, Ο μπλε. Ωραίο. Μοναδικό, Μοναδικό. Τώρα θα μουρμουράω εγώ. Πάμε να ψαρεύσουμε μετεωρίτες. Με το μαγνήτη Νεοδημίου. Θέλει πιο βαθιά. Θέλει πιο βαθιά. Οχ. Τσιμπάει. Δεν είναι βαθιά. Δεν είναι βαθιά. Τώρα ξεκινάει εκεί. Αυτό είναι μετεωρίτης. Δεύτερος για σήμερα. Το πιάνει. Ναι. Δεύτερος για σήμερα. Το άλλο το τραβάει πιο δυνατά όμως. Ναι. Το άλλο είναι καλύτερη, πιο καλό γράμμα. Ωραίο. Ωραίο. Τσιμπάει. Τι είναι, ψάρι βγαίνει. Δεν είναι βαθιά πάντως. Όχι, δεν είναι. Τι έκανα. Ούτε 50 πόντους δεν έχει μόνο τίποτα. Εντάξει. Θα ρίξω άλλη μία. Ρίξε άλλη μία και βλέπουμε. Τι γίνεται. Αχ, ένιωσα λίγο τέτοιο τώρα. Λες. Λίγο σόρευες. Όχι. Θα συνεχίσουμε τις προσπάθειες. Συνεχίζουμε. Αυτό όμως είναι καλό δείγμα. Αυτό δύο, δεν ξέρω. Εγώ δεν άκουσα αν είναι μετεωρίτες. Αν είναι μετεωρίτες, Πολύ πιθανό να είναι μετεωρίτες. εάν είναι, θεωρώ ότι ένα τσιμπάκι θα το πάρω. Αυτό εδώ θα έπρεπε να ήταν λίγο μεγαλύτερος. Ναι, Έτσι. τόσο που. Μαζεύουμε τα εργαλεία και συνεχίζουμε. Όχι μεταχειρισμένο. Η περιοχή έχει μεγάλο ενδιαφέρον, αλλά σήμερα έχουμε αντιμετωπίσει μια μεγάλη δυσκολία. Έχουμε πολύ δυνατό άνεμο. Τις χειρότερες καιρικές συνθήκες. Ναι, ήρθαμε εδώ λίγο στα δέντρα μέσα στα έλατα για να κόψει. Πραγματικά είναι αδύνατο να ηχογραφήσουμε. Είναι κάτι που δεν το έχω συναντήσει σε άλλο βίντεο. Κοίταξε, αυτές οι λίμνες έχουν ενδιαφέρον όσον αφορά τους μετεωρίτες. Βγάλαμε δύο κομμάτια, αλλά δεν ήταν μόνο αέρας, αλλά είναι και μερικές ψυχάρες. Ένα σύννεφο να περάσει από εκεί λόγω υψομέτρου θα ρίξει προχή. Ναι, είναι αδύνατο να συνεχίσουμε να γράφουμε βίντεο. Θα συνεχίσουμε ναι μεν την έρευνα, αλλά το βίντεο αναγκαστικά θα κλείσει εδώ. Ευχαριστώ όλο τον κόσμο που έμεινε μαζί μας. Οι νέες περιπέτειες έρχονται και πιθανώς να έχουμε και άλλα ευρήματα εμείς εδώ σήμερα. Το θέμα είναι ότι άλλα όμορφα ευρήματα. δεν μπορεί να... Εμείς ακόμα δεν έχουμε συνειδητοποιήσει που ήρθαμε. Δηλαδή, είμαστε περίπου 4 ώρες για να φτάσουμε. Ακριβώς. Είναι πολύ δύσκολο. Και φαντάσου τώρα με πρώτη ταχύτητα στο αργό και
Είναι πολύ δύσκολο και πρέπει να καθίσουμε εδώ να κάνουμε την έρευνα. Θα φάει πάρα πολύ χρόνο. Η βιντεοσκόπηση είναι αδύνατη. Κοίταξε, αν έχουμε κάποιο καλό έβριμα, τότε θα τραβήξουμε πλάνο, αν δεν φυσάει. Θα γίνει και αυτό. Και βλέπω εδώ τον καιρό ήρθε συννεφάκι πάνω. Φίλες, φίλοι, ευχαριστούμε που ήσασταν μαζί Greek μας. Team Expeditors Fan Club. Άλλο ένα επεισόδιο Learn by Κυρίτσης. Μοναδικό επεισόδιο στις δίδυμες λίμνες. Γεια σας. Bye bye.